δεξιό. Αυτό έχουν αδρέσει. Ναι. Θα υπάρχει μια περιοχή δηλαδή που είναι ζεστό, αλλά είναι κατά μέσον όρο είναι γύρω στους 60 βαθμούς. Κάπου στους 60 βαθμούς, ναι. 63. Στην περιοχή έξω Ναι. που μας ενδιαφέρει. Ναι. Σημαντικό στάδιο για κάθε μελέτη. Οι σύγχρονες υπολογιστικές μέθοδοι, όπως αυτή των πεπερασμένων στοιχείων, αξιοποιούνται στην επίλυση σύνθετων προβλημάτων αντοχής υλικών, μεταφοράς θερμότητας, θερμικής καταπώνησης εξαρτημάτων, με τη χρήση εξειδικευμένου λογισμικού, όπως το ANSYS και το AVANOS, που θα δείτε στη συνέχεια. Γεια σας, ονομάζομαι Παπά Πατρικία, είμαι απόφοιτος του Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών Βιομηχανίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και έχω ολοκληρώσει και τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στο τμήμα αυτό. Είμαι υποψήφια διδάκτορ στο εργαστήριο μηχανικής και αντοχής των υλικών. Το ABACUS είναι ένα γενικό πρόβλημα πεπερασμένων στοιχείων που δίνει τη δυνατότητα στον χρήστη να προσομοιώσει πολύπλοκες κατασκευές υπό τις επιδράσεις εξωτερικών φορτίσεων σε στατικά καθώς και δυναμικά προβλήματα. Αρχικά πρέπει να δοθεί η γεωμετρία του μοντέλου που θέλουμε να προσομοιώσουμε και αυτό γίνεται με το Create Part, όπου όπως βλέπουμε μπορούμε να γίνει τριδιάστατο, διδιάστατο και αξισυμμετρικό. Στην περίπτωσή μας το μοντέλο μας είναι τριδιάστατο και χρησιμοποιεί στοιχεία και λίφους. Τα υλικά, όπως μπορείτε να δείτε, είναι πολλά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Στην περίπτωσή μας το υλικό είναι ελαστικό, επομένως επιλέγοντας elastic πρέπει να δώσουμε το μέτρο ελαστικότητας καθώς και τη σταθερά πουασόν. Στην περίπτωσή μας, ας πούμε, έχουμε 3 χιλιοστά το πάχος. Τα σημεία ολοκλήρωσης κατά το πάχος. Στη συνέχεια ορίζουμε τα φορτία που εφαρμόζονται σε αυτή την κατασκευή. Τα φορτία ορίζονται από αυτή την εντολή Create Load. Τέλος, πρέπει να ορίσουμε και ένα πλέγμα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, το οποίο μπορεί να αποτελείται από τετρακομβικά στοιχεία. Χρησιμοποιούμε στοιχεία και λίφους στο μοντέλο μας. Επίσης μπορούμε να έχουμε περισσότερους κόμβους, δηλαδή 8κομβικά και 9κομβικά στοιχεία. Η επίλυση του προβλήματος δίνεται από την εντολή Jobs και πατώντας τη συνέχεια μπορούμε μετά την επίλυση του μοντέλου μας δημιουργούνται κάποια αρχεία τα οποία ένα από αυτά τα αρχεία είναι το input, στο οποίο φαίνονται τα δεδομένα που δώσαμε στο ABACUS CAE. Αρχικά φαίνονται συντεταγμένες του κάθε κόμβου που έχουμε ορίσει με το πλέγμα. Μπορούμε να περάσουμε στο ABACUS Viewers που φαίνεται το μοντέλο που έχουμε προσομοιάσει. Αποτελείται από ένα καμπύλο τμήμα 90 μοιρών, ένα καμπύλο τμήμα σωλήνων, το οποίο συνδέεται με δύο ευθύγραμμα τμήματα σωλήνων. Στη διατομή, στο ένα άκρο του σωλήνα έχουμε εφαρμόσει πάκτωση, ενώ στο άλλο άκρο έχουμε εφαρμόσει μία αρροπή, μία κλίνουσα αρροπή και μπορούμε να δείξουμε πώς παραμορφώνεται ο σωλήνας αυτός αφού εφαρμόσουμε την ροπή αυτή. Ο σωλήνας παραμορφώνεται και παίρνει αυτή τη μορφή, όπου μπορούμε να δούμε και τις τάσεις που αναπτύσσονται στην επιφάνεια του σωλήνα. Παρατηρούμε ότι οι μέγιστες τάσεις εμφανίζονται στο καπύλο τμήμα του σωλήνα, όπου είναι της τάξης των 800 MP.
στόχος της εργασίας αυτής είναι να δει πώς αλλάζουν οι τάσεις κατά την περιφέρεια του σωλήνα. Επομένως, έχουμε ορίσει μία ομάδα κόμβων, όπου μπορούμε να δούμε τις τάσεις που αναπτύσσονται, ας πούμε τη σίγμα 1 και τη σίγμα 2, που αναπτύσσονται σε κάποιους κόμβους. Έχω πάρει αυτά τα δύο σημεία, ώστε να δω πώς μετατοπίζονται αυτά τα σημεία πριν και μετά την παραμόρφωση, ώστε να δω πώς είναι αυτή η στροφή που γίνεται σε αυτό το καμπύλο τμήμα. Επομένως, παίρνοντας αυτά τα δύο σημεία, καθώς και τα σημεία σε αυτήν εδώ την επιφάνεια, σε αυτήν εδώ τη διατομή, μπορώ να δω ανάλογα με τις μετατοπίσεις, δηλαδή παρατηρούμε τη αντίδραση με τους ευθύγραμμους. Το καμπύλο τμήμα οβαλοποιείται, δηλαδή η διατομή του γίνεται οβάλ. Επομένως, γι' αυτό το λόγο, οι τάσεις που αναπτύσσονται σε αυτό το σημείο, σε αυτό το κομμάτι του σωλήνα, είναι πολύ μεγαλύτερες και στα δύο. Δηλαδή, φαίνεται, εδώ είναι αρχικά ο σωλήνας μας και πώς έχει παραμορφωθεί μετά την εφαρμογή της λουπής. Okay. Δεν σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Σπουδών του τμήματος διδάσκεται το πακέτο λογισμικού Fluent στο μάθημα του 7ου εξαμήνου Υπολογιστικές μέθοδοι στην ενεργειακή περιοχή, το οποίο διδάσκεται από τον κύριο Τολεκάση. Εγώ είμαι η Βλαχομήτου Μαρία, είμαι υποψήφια διδάκτορ στο εργαστήριο και έχω δουλέψει πάνω σε κάποιες απλές περιπτώσεις ροών για να δείξουμε πώς μπορούμε με το πακέτο Fluent να λύσουμε κάποια απλά προβλήματα. Θα δούμε πώς με το Fluent μπορούμε να λύσουμε ένα σχετικά απλό πρόβλημα, όπως είναι η ροή μέσα σε κυλινδρικό αγωγό, ο οποίος περιέχει διεύρυνση. Το πρώτο βήμα είναι να κατασκευάσουμε τη γεωμετρία και το πλέγμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Η μελέτη μηχανών και συσκευών της θερμής μηχανολογίας απαιτεί υπολογισμούς σύνθετων πεδίων ροής, γύρω από σώματα και εξαρτήματα και μέσα σε συσκευές, υπολογισμούς μετάδοσης θερμότητας σε ποικιλία διατάξεων και περιπτώσεων. Εδώ ο μηχανολόγος έχει στη διάθεσή του πανίσχυρα εργαλεία υπολογιστικής ριζοσυνομιλικής, όπως το CFX και το Fluent. Έτσι, από την επιλογή Grid Scale, επιλέγουμε όσον αναμέτρηση στο εκατοστό, πατάμε το Scale και συνεχίζουμε. Στη συνέχεια πρέπει να ορίσουμε το μοντέλο που θα χρησιμοποιηθεί, δηλαδή αν θα επιλύσουμε μόνο την κατάσταση ή το δυναμικό πρόβλημα, αν το πρόβλημα είναι εξωσυνομιλικό, είναι διδιάστατο. Εμείς, όπως είπαμε, λύνουμε το αξονοσυμμετρικό πρόβλημα. Στη συνέχεια πρέπει να ορίσουμε το ρευστό που ρέει μέσα στον αγωγό. Το Fluent έχει ως προεπιλογή ως ρευστό τον αέρα. Εμείς επιλέγουμε το νερό, αλλά επίσης διαθέτει μία βάση δεδομένων μέσα στην οποία περιέχονται τα περισσότερα ρευστά. Αλλά μας δίνει επίσης τη δυνατότητα να βάλουμε κάποια ρευστά με τις ποιότητες που εμείς θέλουμε. Συνεχίζουμε να ορίσουμε τις συνθήκες λειτουργίας. Για να επιλυθεί το πρόβλημα πρέπει η πίεση να οριστεί σε κάποιο σημείο στη ροή. Εμείς επιλέγουμε να ορίσουμε ότι στην έξοδο του αγωγού και στο μέσο της εξόδου η πίεση είναι ίση με την ατμοσφαιρική. Επίσης πρέπει να ορίσουμε τις οριακές συνθήκες του προβλήματος. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Έτσι ορίζουμε ότι για παράδειγμα στα τυχώματα υπάρχει η συνθήκη μειολίσθησης και μη διείσδυσης, όπως βλέπουμε εδώ. Αυτό είναι ήδη προπλεγμένο από το Fluent. Επίσης πρέπει να ορίσουμε κάποια ταχύτητα με την οποία εισέρχεται το ρευστό μέσα στον αγωγό. Και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι, γιατί επειδή έχουμε ορίσει ήδη τις μονάδες μήκους, ορίζοντας και το ρευστό, τις ιδιότητες του ρευστού,